Πάτερ, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, η σημερινή Κυριακή είναι η 12η του Ματθαίου, έτσι ονομάζεται, γιατί είναι ήδη η 12η Κυριακή, κατά την οποία διαβάζεται Ευαγγελική περικοπή από το Ευαγγέλιο του Ματθαίου. Λέγει ο Ιερός Ευαγγελιστής, εκείνο τον καιρό κάποιος νέος ήρθε κοντά στον Ιησού γονατιστός και λέγοντας. Λένε και οι άλλοι Ιεροί Ευαγγελιστές που αναφέρονται στο ίδιο γεγονός, και ο Λουκάς και ο Μάρκος, ότι πράγματι αυτός ο νεαρός ήταν ευλαβής. Φαίνεται άλλωστε και από το γεγονός ότι ήρθε στον Κύριό μας γονατιστός και όχι όπως ο άλλος ο νομικός που ήρθε, όπως λένε οι Ευαγγελιστές, πειράζων, θέλοντας να τον πειράξει. Ήταν καλό παιδί λοιπόν, θα λέγαμε, ο σημερινός νέος και ευλαβής. Γι' αυτό και λέγει ο Ευαγγελιστής Μάρκος ότι ο Ιησούς τον ηγάπησε. Ο Κύριος μας που γνωρίζει τις καρδιές, τις σκέψεις μας, τις επιθυμίες μας, τα πάντα για τον καθένα μας, βλέποντάς τον λοιπόν κατάλαβε ως Θεός παντογνώστης ότι είναι καλός. Και γιατί ήρθε? Ήρθε να του υποβάλει ένα πάρα πολύ σοβαρό ερώτημα. «Διδάσκαλε αγαθέ», του λέγει, «τι αγαθόν ποιήσω ή να έχω ζωήν αιώνιον?» Πρώτα απ' όλα τον ονομάζει αγαθό και μετά αναφέρει και το ερώτημά του. Τι να κάνω, τι καλό να κάνω, αγαθό, για να μπορέσω να έχω την αιώνια, να κερδίσω την αιώνια ζωή. Και ο Κύριος μας πρώτα απ' όλα του λέγει, τι με λέγεις αγαθόν, γιατί με λες αγαθό? Κανένας δεν είναι αγαθός, παρά μόνο ένας, ο Θεός. Δηλαδή, με άλλα λόγια, ο Χριστός μας είναι σαν να του λέει, με πιστεύεις ως Θεό? Εάν δεν με πιστεύεις ως Θεό, τότε γιατί με αποκαλείς αγαθό, αφού το αγαθός ταιριάζει μόνον στον Θεό. Ο νεαρός, λοιπόν, σίγουρα είχε ακούσει και ήξερε ότι ο Ιησούς θαυματουργεί, ότι διδάσκει για την αρετή. Ήρθε λοιπόν να του υποβάλει αυτό το σοβαρό ερώτημα, αλλά δεν είχε όμως την αίσθηση ότι έχει απέναντί του, ότι έχει μπροστά του τον ίδιο τον Θεό. Δεν πίστευε δηλαδή ότι ο Χριστός μας είναι Θεός, γι' αυτό ο Χριστός του λέει, γιατί με λες αγαθό, αφού δεν με πιστεύεις ως Θεό? Και μετά απαντάει και στο ερώτημά του. Πολύ ορθά και κοφτά, με λίγα λόγια. «Ή δε θέλεις εισελθήν εις την ζωή, τήρησον τας εντολάς». Εάν θέλεις να μπεις εις την ζωή, την αιώνια ζωή, τήρησε τις εντολές, να τηρείς τις εντολές. Από αυτή τη μικρή φράση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, τρία πράγματα διδασκόμαστε. Πρώτον, ότι το απαραίτητο για να κερδίσουμε την αιώνια ζωή είναι ποιο? Η θέλησή μας. Τι λέγει ο Κύριος μας? Ή θέλεις, αν θέλεις. Ο Χριστός μας απευθύνεται στην ελεύθερη βούληση, στην θέλησή μας, στην ελευθερία μας, που ο ίδιος μας τη χάρισε, αλλά τη σέβεται και τη θέλει αβίαστη και απαραβίαστη. Εάν θέλεις λοιπόν, εάν θέλεις, τι πρέπει να κάνεις? Τήρησον τας εντολάς, να τηρήσεις τις εντολές. Το δεύτερο είναι αυτό, η τήρηση των εντολών. Και το τρίτο είναι ότι εάν υπάρχει η θέλησή μας και συνοδεύεται και από την τήρηση των εντολών, τότε μαθηματικά είναι βέβαιη η σωτηρία μας. Αυτά είναι τα τρία που διδάσκεται ο καθένας από εμάς, από αυτόν τον λόγο του Κυρίου μας. Λέει ο νεαρός στον Κυρίό μας, ποιες εντολές δηλαδή να τηρήσω? Και τότε ο Κύριος μας του λέει, το ου φωνεύσεις, ου μοιχεύσεις, μη σκοτώσεις, μην μοιχεύσεις, μην απατήσεις την σύζυγό σου, ου κλέψεις, ου ψευδομαρτυρήσεις, τίμα τον πατέρα και τη μητέρα και αγαπήσεις τον πλησίον σου ως εαυτόν. Βλέπουμε ότι ο Κύριος μας αναφέρεται πρώτα στα αρνητικά που πρέπει να αποφύγει ο άνθρωπος, δηλαδή
Λέει, δεν θα σκοτώσεις, δεν θα μοιχεύσεις, δεν θα κλέψεις, δεν θα ψευδομαρτυρήσεις. Αυτά είναι τα αρνητικά που πρέπει να αποφύγει, τα κακά που πρέπει να αποφύγει, που δεν πρέπει να κάνει. Και μετά λέει τα θετικά, λέει, τίμα τον πατέρα και τη μητέρα και να αγαπήσεις τον πλησίον σου όπως τον εαυτό σου. Η σειρά σημαίνει το εξής, ότι πρώτα ο άνθρωπος πρέπει να αποφύγει την κακία και μετά να εργαστεί την αρετή. Δεν μπορεί να γίνει το αντίστροφο, δεν μπορεί να γίνει το αντίθετο. Δεν μπορεί δηλαδή να καταπιαστεί με τα έργα της αρετής, ενώ ακόμα δεν έχει αφήσει στην άκρη τα έργα της κακίας. Όλα αυτά βέβαια συνιστούν έλεγχο για τον κάθε ένα από εμάς, για το πώς ζει και γενικότερα για το πώς πορεύεται η κοινωνία μας. Το ου φωνεύσεις, που βλέπουμε σήμερα πόσο έχει υποτιμηθεί, απαξιωθεί και αποϊεροποιηθεί η ζωή, η ανθρώπινη ζωή, αυτό το μεγάλο δώρο του Θεού. Δεν προλαβαίνουμε να πληροφορηθούμε, να ακούσουμε ειδήσεις και το πρώτο πράγμα που ακούμε είναι στη γερά εγκλήματα. Ου μοιχεύσεις, ας τα αφήσουμε καλύτερα, δεν είναι του παρόντος. Και αφού λοιπόν ο άνθρωπος αφήσει στην άκρη τα έργα της κακίας, τότε να εργαστεί τα έργα της αρετής. Τίμα τον πατέρα και τη μητέρα και αγαπήσεις τον πλησίον σου όπως τον εαυτό σου, που είναι η υπέρτατη εντολή, η εντολή της αγάπης. Λέγει τότε ο νεανίσκος, ο νεαρός, στον Κύριό μας, τον Ιησού, πάντα τα αυτά εφυλαξάμην εκ νεότητός μου. Όλα, λέει, αυτά τα πρόσεξα, τα φύλαξα, τα τήρησα από τα νιάτα μου, από τη μικρή μου ηλικία. Ήταν λοιπόν πράγματι προσεκτικός, πρόσεχε τη ζωή του. Τότε λοιπόν, γιατί πήγε στον Κύριό μας και του υποβάλλει αυτό το ερώτημα? Γιατί κάτι ίσως μέσα του δεν τον επανάπαυε. Δηλαδή, παρότι τα έκανε αυτά, είχε και μια υποψία ότι μήπως δεν τα κάνω όλα, μήπως πρέπει να κάνω και κάτι ακόμη. Ποιο είναι αυτό? Και τότε λοιπόν ακούγει από τον Κύριό μας, λέει μάλλον ο νεαρός, τι έτη ύστερο, τι έχω που πρέπει να διορθώσω, ποιο είναι το ύστερημά μου. Και του είπε ο Κύριος μας, εάν θέλεις να είσαι τέλειος, είπαγε πώλησόν σου τα υπάρχοντα και δώσ' πτωχής, και έξις θησαυρών εν ουρανό, και δεύρο ακολούθημη. Εάν θέλεις να αποκτήσεις την τελειότητα, να είσαι τέλειος, τι σημαίνει η τελειότητα για τον άνθρωπο? Να ομοιάσεις τον Θεό, αυτό που είναι ο σκοπός της ύπαρξης του κάθε ανθρώπου. Τότε λέει, πήγαινε πούλησε τα υπάρχοντά σου, δώστα στους φτωχούς, και έτσι θα αποκτήσεις θησαυρό στον ουρανό και έλα να με ακολουθήσεις. Του είπε προηγουμένως ο Κύριος ότι αν θέλεις να έχεις τη ζωή, να έχεις ζωή αιώνια, τήρησε τις εντολές. Πράγμα λοιπόν που σημαίνει ότι ο άνθρωπος, τηρώντας τις εντολές, θα έχει αιώνια ζωή. Τώρα εδώ όμως ο Κύριος αναφέρεται και στην τελειότητα. Τι είναι αυτό? Είναι διαφορετική κατάσταση? Μάλιστα. Είναι διαφορετική κατάσταση διότι ο ίδιος ο Κύριος μας είπε αλλού στο Ευαγγέλιό του ότι εν το οίκο του πατρός μου μονέ πολλέησι, δηλαδή στη Βασιλεία του Θεού υπάρχουν διάφορες κατοικίες, διάφορες καταστάσεις. Δεν είναι όλοι στην ίδια κατάσταση. Το να έχει ο άνθρωπος, το να κληρονομήσει την αιώνια ζωή, δεν είναι ταυτόσιμο με την τελειότητα και με την αγιότητα. Άλλη είναι η δόξα που απολαμβάνουν οι Άγιοι και αυτοί διαφορετικοί ο ένας με τον άλλον, ανάλογα με το πόσο αγάπησαν, με το πόσο θυσίασαν τον εαυτό τους στον Θεό, απολαμβάνουν τον ατελείωτο Θεό. Άρα λοιπόν άλλη η αιώνια ζωή, δηλαδή το να κερδίσει ο άνθρωπος την αιώνια ζωή, και άλλη κατάσταση η τελειότητα, στην οποία μάλλον αναφέρεται εδώ ο Κύριος και του λέει αν θες να είσαι τέλειος, τότε κάνε και αυτό. Ακούσας δε ο νεανίσκος των λόγων, απήλθε λυπούμενος, λέγει ο Ιερός Ευαγγελιστής. Ακούγοντας ο νεαρός αυτά τα λόγια του Κυρίου μας, έφυγε, δεν είπε τίποτε άλλο
Έφυγε λυπούμενος. 2 λέξεις, αλλά πολύ πολύ μεγάλο νόημα. Είναι, θα λέγαμε, ένα δράμα το οποίο ζει η ψυχή του ανθρώπου όταν απομακρύνεται από τον Θεό. Ο νεαρός, για τον νεαρό αυτόν ίσχυε αυτό που λέει το οποίο λέμε ότι το μεν πνεύμα πρόθυμον, η δε σάρξ ασθενής. Ήθελε, αλλά είχε όμως και βαρύδια. Ποια ήταν τα βαρύδια που δεν τον άφησαν να ακολουθήσει αυτή την εντολή του Κυρίου μας για την τελειότητα? Ήταν ότι είχε, λέει ο Ιερός Ευαγγελιστής, «Ειν γαρ έχων κτήματα πολλά». Είχε μεγάλη περιουσία. Ήτανε πλούσιος. Και αυτό από μόνο του δεν είναι κακό. Υπάρχουν πολύ μεγάλοι Άγιοι της Εκκλησίας μας, όπως ήταν ο Μέγας Βασίλειος και άλλοι, που ήταν πλούσιοι, γεννήθηκαν πλούσιοι, αρχοντόπουλα. Και όμως έγιναν και πολύ μεγάλοι Άγιοι. Αλλά είναι σίγουρα ένα μεγάλο εμπόδιο. Δηλαδή, βάζει πολλά βαρύδια, θα λέγαμε, στον άνθρωπο, στην προσπάθειά του να ανέβει στον ουρανό. Γι' αυτό λοιπόν ο νεαρός απήλθε, απομακρύνθηκε λυπούμενος. Είναι αυτό το δράμα που ζει η ψυχή, η ανθρώπινη ψυχή, όταν αναγκάζεται, γιατί η θέληση δεν είναι τόσο ισχυρή ώστε να ακολουθήσει τον Κύριο, αναγκάζεται τι να κάνει? Να απομακρυνθεί από τον Κύριο. Λυπήθηκε, γιατί άκουσε την αλήθεια. Εδώ θα μπορούσε ίσως κάποιος να πει ότι ένα μήνυμα προς όλους μας είναι ότι και εμείς όταν θέλουμε και ζητούμε και μαθαίνουμε την αλήθεια από τον πνευματικό μας πατέρα, τον εξομολόγο, από τους γεροντάδες μας, και ζητούμε την αλήθεια και ζητούμε να μάθουμε ποιο είναι το θέλημα του Θεού, αυτό συνιστά και ευθύνη. Δηλαδή, μετά δεν μπορούμε να παίζουμε, αλλά είμαστε, θα λέγει κανένας, υποχρεωμένοι όχι από τον Θεό ότι μας εκβιάζει ο Θεός. Και εδώ τον νεαρό δεν τον εκβίασε ο Χριστός μας, δεν τον έπιασε από το λαιμό. Αλλά ο ίδιος ο νεαρός, επειδή έμαθε πλέον την αλήθεια και επειδή δεν μπορούσε να την ακολουθήσει, έφυγε με λύπη. Αυτή η λύπη είναι βασανιστική. Δεν είναι μια λύπη επίπλαστη και πρόσκαιρη, μια επιφανειακή, αλλά είναι ένα δράμα της ψυχής. Γιατί η ψυχή πραγματικά θλίβεται όταν απομακρύνεται από το θέλημα του Θεού. Τότε λοιπόν ο Κύριος μας, απευθυνόμενος στους μαθητές του, τους είπε γενικά και όχι για το παιδί που έφυγε, ότι σας βεβαιώνω, λέει, ότι πολύ δύσκολα θα μπει ο πλούσιος στη Βασιλεία των Ουρανών. Και σας λέω επίσης ότι είναι ευκολότερο να περάσει το χοντρό σκοινί με το οποίο δένουν τα καράβια στα λιμάνια, μέσα από την τρύπα της βελόνας, είναι ευκολότερο αυτό, παρά να μπει ο πλούσιος στη Βασιλεία του Θεού. Και ακούγοντας οι μαθητές τον λόγο αυτό του Κυρίου, εξεπλάγησαν σφόδρα πάρα πολύ και είπαν, ποιος, λέει, τότε μπορεί να σωθεί? Θα πει κάποιος, μα οι ίδιοι ήταν φτωχοί, είχαν ήδη εγκαταλείψει. Γιατί λένε αυτό το λόγο, ποιος μπορεί να σωθεί? Γιατί, λένε οι ιεροί ερμηνευτές, εδώ συμπεριφέρονται σαν μελλοντικοί ποιμένες. Ξέρουν ότι αυτοί θα είναι που θα αναλάβουν, που θα είναι οι συνεχιστές του έργου του Κυρίου και γι' αυτό λοιπόν τους ενδιαφέρει. Είναι σαν να λένε, μα εμείς μετά ποιους θα μπορέσουμε να οδηγήσουμε στην σωτηρία? Αν είναι έτσι τα πράγματα, τότε ποιος μπορεί να σωθεί? Και ο Κύριος μας τους λέει τον ακροτελεύτιο λόγο του σημερινού Ευαγγελίου, με αυτό θα τελειώσουμε δηλαδή, ένας λόγος όμως με πάρα πολύ μεγάλη σημασία του Κυρίου μας. Τους λέει, παρά ανθρώπις τούτο αδύνατον εστί, παρά δε Θεό πάντα δυνατά εστί. Δηλαδή, μη βιάζεστε να βγάλετε συμπέρασμα. Πράγματι, για τις ανθρώπινες δυνάμεις, με τα ανθρώπινα μέτρα και σταθμά, αυτό είναι αδύνατο. Δεν μπορεί δηλαδή ο άνθρωπος να σωθεί. Αλλά με τον Θεό μαζί τα πάντα είναι είναι δυνατά. Για τον Θεό τίποτα δεν αδυνατεί. Είναι δηλαδή σαν να λέει ο Κύριος μας ότι
Μα η σωτηρία δεν είναι δικιά σας υπόθεση. Δεν την κερδίζετε. Μα τότε γιατί να κάνουμε αυτά που μας λέει παραπάνω? Τα κάνουμε ως ένδειξη καλής θελήσεως. Είναι το πολύ πολύ λίγο που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Αλλά η σωτηρία είναι δωρεά του Θεού. Δεν εξαγοράζεται. Και ο πιο μεγάλος Άγιος δεν εξαγόρασε την σωτηρία με αυτά τα κατορθώματά του και τις αρετές του και την άσκησή του και τις προσευχές του επί της γης. Αλλά η σωτηρία είναι δωρεά του Θεού. Και για να θυμηθούμε και τι συνέβη την προηγούμενη Κυριακή, για να το καταλάβουμε καλύτερα, να το συνδέσουμε με αυτά που λέμε τώρα, είδαμε τον Κύριό μας την προηγούμενη Κυριακή να συγχωρεί εκείνον που του χρωστούσε ένα αμύθιτο ποσό. Πράγμα λοιπόν που σημαίνει ότι ο Χριστός μας συγχωρεί, αλλά θέλει και από εμάς αυτό που μπορούμε εμείς να κάνουμε. Τι του είπε? Να συγχώρεσαι κι εσύ. Εκείνος όμως όταν βγήκε έξω δεν συγχώρεσε τον συνάνθρωπό του. Δηλαδή, ο Κύριος μας ρίχνει σωσίβια για τη σωτηρία μας. Έχει τον τρόπο του να μας σώσει. Κάτι θα βρει να μας σώσει. Θέλει να μας σώσει. Μας αγαπάει. Άρα λοιπόν, ας μην βιαζόμαστε εμείς να βγάζουμε αρνητικά συμπεράσματα. Η σωτηρία μας είναι δυνατή χάρη στην αγάπη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, η οποία είναι βέβαιη, γιατί ο Χριστός μας σταυρώθηκε για μας. Μακάρι και εμείς λοιπόν να παίρνουμε τα σωσίβια που μας ρίχνει ο Κύριος μας για τη σωτηρία μας και τότε αυτή θα είναι εφικτή.